χρόνο έχεις αυτή? 5 Ναι. χρόνια. Πόσα? Και πόσο το είχε? Τίποτα. 90 ευρώ. 90 ευρώ εμείς πήγαμε εδώ μια κόντα και είναι η οθόνη της πτώσης. Να δεις πώς έχουν πέσει οι τιμές στις μηχανές. Ναι, ρε. Κουμούνται και τραβάει και τέτοιο. Και αυτή τραβάει βίντεο. Τώρα βίντεο τραβάω. Τώρα βίντεο τραβάω. 5 χρόνια. Τις μηχανές πριν 5 χρόνια. Πάμε να κάνουμε. Κάτσε λίγο, κάτσε να γελάσουμε λίγο. Ορίστε. Βρε, καλώς τι κάνεις. Καλά. Εδώ είδαμε. Κουτρούλησε, βγαίνει. Τραβάει και στον ιατρό. Ναι, ρε. Ναι. Με πιθαράκι. Καλά είναι. Έχει να πέσει YouTube, φίλε. Φουλ. YouTube.com.